Κατερίνης. Καλημέρα για από μένα. Όπως ανέφερε ο πρόεδρος της ΕΛΜΕ, είμαι ο Κύριλλος Τσερμπάκ, διευθυντής στο δεύτερο επαγγελματικό λύκειο Κατερίνης τα 3 τελευταία χρόνια. Έχω την τύχη να είμαι σε ένα σχολείο, καλύτερα να χρησιμοποιήσω το παρελθόντα χρόνο, γιατί τα πράγματα αλλάξαν δυστυχώς δραματικά το καλοκαίρι. Είχα την τύχη να είμαι σε ένα σχολείο, το οποίο λόγω της υποδομής του, είναι καινούργιο σχολείο, εγκαινιάστηκε το 2000, προσέφερε υψηλού επίπεδου επαγγελματική εκπαίδευση. Διέθετε όλους τους τομείς, όλες τις ειδικότητες των υπηρεσιών και τους τομείς, τον κύκλο των υπηρεσιών, όπως λέμε, στην οργάνωση των επαγγελματικών λυκείων, δηλαδή τον τομέα υγείας πρόνοιας, τομέας γεωπονίας τροφίμων και περιβάλλοντος, τομέας πληροφορικής και τομέας οικονομικών και διοικητικών υπηρεσιών. Ο τομέας υγείας και πρόνοιας, ο πολυπληθέστερος, με το 1/3 περίπου των μαθητών να παρακολουθούν μαθήματα του τομέα αυτού, εξαφανίστηκε σε μία νύχτα. 25 συνάδελφοι από το σχολείο μου είναι σε διαθεσιμότητα. Το 1/3 δηλαδή των εκπαιδευτικών είναι σε διαθεσιμότητα. Αυτό μιλάμε για ακροτηριασμό μιας επαγγελματικής μονάδας, που είναι στολίδι, τη θεωρώ όχι μόνο εγώ, αλλά και πολλοί άλλοι κόσμος, γονείς, μαθητές και συνάδελφοι εκπαιδευτικοί, στολίδι για την ποιαία. Από την άλλη μεριά, ο αντίκτυπος στα παιδιά, στις οικογένειές τους και στην ευρύτερη κοινωνία είναι τεράστιος. Όλοι αυτοί οι μαθητές που επέλεγαν, και κυρίως κορίτσια να σημειωθεί εδώ, κορίτσια, που επέλεγαν αυτούς τους τομείς, αυτές τις ειδικότητες, θα βρουν τις πόρτες κλειστές. Λένε ότι αυτοί που θα πάνε στην τρίτη τάξη θα τελειώσουν τα μαθήματά τους με ορομής στους καθηγητές, που πιθανότητα θα προσληφθούν από την δεξαμηνή αυτών που απολύθηκαν. Έχουν προγραμματιστεί όλα. Πότε θα γίνουν όλα αυτά? Και είναι δυνατόν να λειτουργήσει ένα ολόκληρο τμήμα, ένας ολόκληρος τομέας μόνο με ορομής στους καθηγητές? Τα παιδιά θα αναγκαστούν, λένε, να επιλέξουν διαφορετικό τομέα. Δηλαδή τα κορίτσια τι θα κάνουνε? Θα πάνε να γίνουν ηλεκτρονικοί, ηλεκτρολόγοι, μηχανολόγοι? Έχουν ελάχιστες επιλογές. Οπότε ή θα καταλήξουν το σχολείο, πράγμα το οποίο είναι απευκταίο, γιατί είναι η μοναδική ευκαιρία να αποκτήσουν και να εμπεδώσουν την εγκύκλια παιδεία τους. Αν φύγουν από το σχολείο, τελειώνει. Θα πρέπει να απευθυνθούν μετά σε ιδιωτικές δομές. Και εδώ να αναφέρουμε ότι η κατάργηση αναφέρθηκε και προηγουμένως, η κατάργηση του τομέα υγείας πρόνοιας βασίστηκε σε κάποια κριτήρια, τα οποία και οποιοδήποτε με ελάχιστα στοιχεία λογικής θα μπορούσε να τα χαρακτηρίσει, ας μου επιτρέψουν, η σοφή του Υπουργείου Παιδείας ως φεδρά. Επικαλέστηκαν δηλαδή ότι ο τομέας υγείας πρόνοιας, δηλαδή ο πολυπληθέστερος τομέας, αυτόν που επιλέγουν τα περισσότερα παιδιά και γονείς να παρακολουθήσουν και ανταποκρίνονται στο 20% του συνολικού μαθητικού δυναμικού σε όλη την Ελλάδα, ότι επέλεγαν έναν τομέα ο οποίος δεν οδηγούσε σε διεξόδους επαγγελματικούς. Παράλληλα, εγκαινιάζονται και τώρα, αλλά λειτουργούν από πολλά χρόνια, ιδιωτικά ΙΕΚ μεγάλα. Υπάρχει ένα πολύ μεγάλο στην Θεσσαλονίκη, το γνωρίζετε εδώ που είστε από την Κατερίνη, να μην πω το όνομά του. Να το πω, γιατί να μην το πω. Το ΙΕΚ Παστέρ, το οποίο ειδικεύεται σε επαγγέλματα υγείας. Στην Αθήνα εγκαινιάστηκαν πρόσφατα, με την παρουσία και του Υπουργού μας, τέτοιες δομές. Δηλαδή οι ιδιώτες δεν το βλέπουν αυτό. Θέλουν να χάσουν τα λεφτά τους, επενδύουν δηλαδή σε δομές εκπαιδευτικές με επαγγέλματα υγείας, βλέποντας ότι δεν έχει διέξοδο στην αγορά εργασίας. Λοιπόν, αυτά τα πράγματα είναι τραγελαφικά. Νομίζω ότι δεν είναι αθαοί στο Υπουργείο Παιδείας, τα γνωρίζουν καλά και αυτό συνιστά για μένα έγκλημα. Εγκληματική αντιμετώπιση αυτού του προβλήματος, του θέματος, απέναντι στα παιδιά, στους εκπαιδευτικούς, στα παιδιά, στους γονείς και σε ολόκληρη την κοινωνία. Γιατί ακροτηριάζεται, βάλετε βάναυσα η τεχνική επαγγελματική εκπαίδευση, για την οποία ευαγγελίζονται εδώ και 3 χρόνια, τουλάχιστον, από τότε που έγινε η πρόταση για το τεχνολογικό λύκειο από την τότε κυβέρνηση του Πασόκ. Έχω εδώ την πρόταση, η οποία έτυχε της συνολικής αποδοχής, της πρωτόγνωρα ευρείας αποδοχής από το Κοινοβούλιο. Νομίζω 258 βουλευτές είπαν ναι, είναι μια πολύ καλή πρόταση για τη λειτουργία και την αναβάθμιση την πραγματική της τεχνολογικής εκπαίδευσης, αλλά από τότε, από τον Νοέμβριο, θυμάμαι καλά, του 2011 μέχρι σήμερα, μπορεί και αύριο, περιμένουμε
να κατέβει το νομοσχέδιο για τεχνική εκπαίδευση, που σίγουρα δεν θα έχει καμία σχέση με αυτό που ευαγγελίστηκαν. Στο οποίο δεν αναφερόταν κατάργηση τομέων. Βέβαια, επειδή είναι ένας δυναμικός χώρος η επαγγελματική εκπαίδευση, σαφώς και θα πρέπει να γίνεται αναδιοργάνωση των τομέων και των ιδιωτικοτήτων. Αλλά όχι όμως έτσι εν μία νυχτή, επικαλούμενοι το καλοκαίρι επιτελικό σχεδιασμό οι σοφοί του Υπουργείου Παιδείας, κάνουν όλες αυτές τις αλλαγές εν μέσω πολιτικής και οικονομικής κρίσης. Είναι δυνατόν αυτό να μας πείσει ότι πραγματικά ενδιαφέρονται για την αναβάθμιση της τεχνικής επαγγελματικής εκπαίδευσης και γενικότερα της εκπαίδευσης? Σαφώς όχι. Και πρέπει να το καταλάβουν οι πολίτες, τα παιδιά, οι γονείς που στέλνουν παιδιά στα σχολεία, ότι το δημόσιο σχολείο υποβαθμίζεται. Και αυτό είναι έγκλημα για το μέλλον μιας κοινωνίας. Είναι κοινά αποδεκτό ότι η παιδεία είναι ο ακρογωνιαίος λίθος για την πρόοδο μιας κοινωνίας. Και ειδικά η τεχνική και επαγγελματική εκπαίδευση είναι η βάση πάνω στην οποία το εφαλτήριο, θα έλεγα, πάνω στο οποίο μπορεί να πατήσει η χώρα και να κάνει άλμα ανάπτυξης. Χωρίς την ύπαρξη στελεχών κατάλληλα εκπαιδευμένων μεσαίου επίπεδου, δεν μπορούμε να περιμένουμε τίποτα από την οικονομία μας. Οι τελευταίες μελέτες, έχω εδώ μία μελέτη του ΣΕΤΕΦΟΠ, είναι το Ευρωπαϊκό Κέντρο για την Ανάπτυξη της Επαγγελματικής Κατάρτισης, και λέει ότι τα επόμενα 10 χρόνια οι προσφερόμενες θέσεις εργασίας για άτομα με μεσαίο επίπεδο προσόντων θα αποτελούν το 50% των συνολικά προσφερόμενων θέσεων εργασίας. Αυτό σημαίνει δηλαδή αυτοί που τελειώνουν τα επαγγελματικά λύκεια ή την τεχνική δευτεροβάθμια εκπαίδευση θα βρίσκουν μπροστά τους 50% των συνολικών θέσεων εργασίας για να ασχοληθούν. Όταν έρχεσαι και χτυπάς την τεχνική εκπαίδευση, άμεσα χτυπάς και την οικονομία, η οποία δεν θα μπορεί να βρει να στελεχώσει τις υπηρεσίες, τις μονάδες παραγωγής με άτομα τα οποία γνωρίζουν και είναι ενημερωμένα και καταρτισμένα, εκπαιδευμένα καλύτερα στις νέες μεθόδους, στις νέες τεχνολογίες, στις καινοτόμες. Λένε πολλά για την καινοτομία. Έτσι θα πάμε μπροστά. Έτσι θα ενισχύσουν την καινοτομία, καταργώντας τομείς. Λοιπόν, αυτά τα ολίγα για το σχολείο μου. Να αναφέρω και μερικούς αριθμούς, αν έχω το χρόνο, οι οποίοι είναι πολύ σημαντικοί. Από ό,τι φαίνεται, το Υπουργείο λειτουργεί μόνο με αριθμούς. Ευαγγελίζεται και κατατείνεται στο ότι όλα αυτά που κάνει, τα κάνει για να καλυτερεύσει η κατάσταση στην παιδεία, να έχουμε καλύτερη δηλαδή παιδεία και γενική και τεχνική, να κάνουμε αναδιάρθρωση της τεχνικής έτσι ώστε να είναι προσαρμοσμένη στις ανάγκες της αγοράς. Αλλά από ό,τι φαίνεται, αυτό που επιζητά, και μάλλον κάτω από τις επιταγές της γνωστής Τρόικας, είναι να βρει ανθρώπους που θα καλύπτουν τα αριθμητικά κριτήρια αποχώρησης υπαλλήλων. Και όλα αυτά που ετοιμάζει να κάνει τώρα, με τα σχέδια επί χάρτου, με τα νέα προγράμματα για τα γυμνάσια, για τα λύκεια, δηλαδή προσπαθεί να δει με πόσους εκπαιδευτικούς, με πόσο λιγότερους εκπαιδευτικούς θα φέρει πέρα αυτά τα προγράμματα, έτσι ώστε οι υπόλοιποι να είναι σε καθεστώς διαθεσιμότητας και κινητικότητας. Λοιπόν, τι συμβαίνει στην τεχνική επαγγελματική εκπαίδευση τώρα με τα μέτρα που παίρνονται από την κυβέρνηση? 248 από τα 392 επαγγελματικά ηλικία, δηλαδή ένα ποσοστό 63%, αποδεκατίζεται. Με συνέπεια πολλά από αυτά να διαλυθούν. Θα καταργηθούν του χρόνου ή θα συγχωνευτούν. 96 από τις 109 ΕΠΑΣ, ποσοστό 88%, αποδεκατίζονται και κυριολεκτικά διαλύονται. Άλλωστε, στο τεχνολογικό λύκειο δεν προβλέπονται ΕΠΑΣ. Νομίζω το ανέφερε η κυρία Κοκκίνου ότι το μεγαλύτερο ποσοστό μαθητών που φοιτούν στις ΕΠΑΣ ακολουθούσαν τις ειδικότητες του τομέα υγείας πρόνοιας, σε ποσοστό από 60% και πάνω. Σε σύνολο 80.177 ενεργών μαθητών και μαθητριών των ΕΠΑΛ και ΕΠΑΣ της φετινής χρονιάς, 26.721 ενεργοί μαθητές, δηλαδή ποσοστό 33%, οδηγείται ουσιαστικά εκτός τυπικής εκπαίδευσης δημόσιας. Από το σύνολο των μαθητών και των μαθητριών αυτών που ανέφερα, των 26.000 περίπου, τα 21.000 παιδιά είναι κορίτσια, είναι μαθήτριες, που θα αναγκαστούν να επιλέξουν άλλους τομείς, τους οποίους όμως παραδοσιακά δεν ακολουθούν και δεν ταιριάζει
Ναι. Οπότε, αν θελήσουν δηλαδή να γίνουν νοσοκόμες, βοηθοί νοσοκόμων, βοηθοί προσωπικών, βοηθοί ιατρικών εργαστηρίων, φυσιοθεραπευτές, πρέπει να πάνε σε ένα αναγκαστικά ή αισθητική, οπότε θα πάνε σε ένα ιδιωτικό και θα πληρώσουν. Αυτή λοιπόν είναι σε απόλυτους αριθμούς η κατάσταση και είναι αυτή που ανταποκρίνεται στην πολυδιαφημιζόμενη αναβάθμιση, εξυγχρονισμό ή αύξηση του μαθητικού δυναμικού, όπως λένε εδώ και ένα χρόνο, σε επίπεδο τουλάχιστον 50-50, δηλαδή 50% των μαθητών που τελειώνουν το γυμνάσιο να στρέφονται στην τεχνική εκπαίδευση και το υπόλοιπο 50% στο γενικό λύκειο. Νομίζω ότι επειδή ασχολείστε με τα θέματα της παιδείας, γνωρίζετε ότι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στις περισσότερες χώρες, το μεγαλύτερο ποσοστό των μαθητών που τελειώνουν το γυμνάσιο κατευθύνονται στα τεχνικά επαγγελματικά λύκεια. Να αναφέρουμε τη Γερμανία με 57%, να αναφέρουμε την Νορβηγία με 68%, να αναφέρουμε την Ολλανδία με 83% και πολλές άλλες χώρες, πάντως σε ποσοστό πάνω από 50%. Ξέρετε ποιο είναι το ποσοστό των μαθητών που κατευθύνονται στην τεχνική επαγγελματική εκπαίδευση στην Ελλάδα? 22%. 22%. Αυτό έχει βέβαια να κάνει και μια γενικότερη αντιμετώπιση που έχει η επαγγελματική εκπαίδευση τις τελευταίες δεκαετίες. Θεωρείται το αποπέδι της εκπαίδευσης, είναι ο χώρος των αποτυχημένων, εκεί που πηγαίνουν τα κακά παιδιά, αυτά που δεν παίρνουν τα γράμματα, και υποτίθεται ότι η πολιτεία, η κυβέρνηση ήθελε να το αλλάξει αυτό. Φοβάμαι πως θα το αλλάξει προς την αντίθετη κατεύθυνση. Καλούμε λοιπόν ως διευθυντές της επαγγελματικής εκπαίδευσης, ως εκπαιδευτικοί καλύτερα, ως άνθρωποι που εγώ προσωπικά διορίστηκα στην επαγγελματική εκπαίδευση, είμαι 20 χρόνια στην επαγγελματική εκπαίδευση, έχω διδάξει σε ΤΕΙ, έχω διδάξει σε ΙΕΚ και γνωρίζω ποια είναι η αγωνία των παιδιών που προσπαθούν απεγνωσμένα να βρουν έναν τρόπο να αποκτήσουν προσόντα για να ορθοποδήσουν στην αγορά εργασίας. Πρέπει λοιπόν να καταλάβουν οι πολίτες ότι πρέπει να ενεργοποιηθούν. Πρέπει να είναι μαζί μας στις κινητοποιήσεις. Να σκύψουν πάνω στα παιδιά τους, να ασχοληθούν με τα προβλήματα, γιατί θα τα αντιμετωπίσουν αργότερα αυτά τα προβλήματα σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό. Τα προβλήματα θα γίνουν αδιέξοδα. Ήδη τώρα βιώνουμε μια ανεργία εκρηκτική. Της τάξης πόσο είναι? Το 50% στους νέους. Οι έρευνες λένε, όπου ανθεί η τεχνική επαγγελματική εκπαίδευση, το ποσοστό ανεργίας είναι πολύ χαμηλό. Στην Αυστρία, στη Γερμανία, στην Ολλανδία, το ποσοστό ανεργίας στους νέους από 24 μέχρι 35 χρονών είναι περίπου 10%. Με 15%, 10 με 15. Σε εμάς είναι 50. Πώς είναι δυνατόν να αντιστραφεί αυτή η ποσόστοση όταν η κυβέρνηση αντιμετωπίζει με τέτοια προχειρότητα και χωρίς όραμα και προγραμματισμό την τεχνική επαγγελματική εκπαίδευση? Πρέπει και η ίδια να αναλογιστεί την ευθύνη που έχει απέναντι στον ελληνικό λαό και στο μέλλον αυτής της χώρας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.